Πολιτική επικαιρότητα, τελική ευθεία για τις ισοκομματικές εκλογές στο ΠΑΣΟΚ. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο της τηλεόρασης Κρέτα τον υποψήφιο για την Προεδρία, τον κύριο Παύλο Γερουλάνο, μαζί μας και η Σότια Πεντεδήμου. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Και βρήκα πολύ ενδιαφέρουσα την προηγούμενη συζήτηση, γιατί θεωρώ ότι όλα αυτά είναι αποτελέσματα από τις τεράστιες ανισότητες που έχουν δημιουργηθεί στην ελληνική κοινωνία και σε εισόδημα και σε πλούτο και σε πρόσβαση στην εξουσία, πράγματα τα οποία ουσιαστικά οδηγούν σε απόγνωση και από την ώρα που φωλιάσει η απόγνωση μέσα στο νοικοκυριό, τότε η βία είναι... Βλέπουμε πώς εκδηλώνεται δηλαδή, ακόμη και στα παιδιά. Και απαιτεί και κύριε Γερουλάνο, φαντάζομαι θα συμφωνήσετε, απαιτεί ομοθυμία και δράσεις που θα αναλυφθούν από κοινού, με τη σύμφωνη γνώμη όλων των κοινοβουλευτικών κομμάτων και με ένα σχέδιο δράσης που θα εξελίσσεται ασχέτως της κυβέρνησης του αυτού του τόπου. Προφανώς, δεν υπάρχει τίποτα, απολύτως, γιατί δεν υπάρχει τίποτα χειρότερο από να χάσεις τα παιδιά αυτά. Αν τα χάσεις, μετά το να τα ξαναβρεις είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να προλάβουμε καταστάσεις πολύ πριν φτάσουμε εκεί. Και απαιτείται σχέδιο πολιτικό πια, έτσι. Δεν αρκούν σπασμωδικές κινήσεις στο πλαίσιο μιας εθελοντικής βάσης. Συμφωνώ με αυτό που συζητούσατε πριν, ότι η πρόληψη είναι αυτό που μετράει και όχι η καταστολή, διότι όταν φτάσεις πια να έχεις χάσει αυτά τα παιδιά, είναι δύσκολα τα πράγματα. Αλλά κακά τα ψέματα, πιστεύω ότι η απόγνωση που νιώθουν οι γονείς και τα παιδιά κατ' επέκταση, ότι ζουν σε μια χώρα όπου η προοπτική είναι πολύ συγκεκριμένη, πολύ δεδομένη και δει χαμηλών προσδοκιών, καταλαβαίνει κανείς ότι τέτοια φαινόμενα θα τα βλέπουμε για αρκετό καιρό μέχρι να ξαναδώσουμε ελπίδα στον κόσμο. Και γι' αυτό κατέθεσα και όλο το σχέδιό μου για την αναγέννηση, το οποίο είναι ουσιαστικά αφορά το πώς θα αλλάξει η διοίκηση της χώρας για να έχουμε μια οικονομία η οποία δημιουργεί πλούτο και στις τοπικές κοινωνίες αλλά και σε εθνικό επίπεδο, για να μπορέσει η χώρα να σταθεί στα πόδια της και να αισθανθεί κάθε νοικοκυριό ότι μοιράζουμε αυτό το πλούτο δίκαια. Από τις καλύτερες επιδόσεις η δική σας στο debate, κατά γενική ομολογία, κύριε Γερουλάνο, νομίζω αφήσατε τις θετικότερες εντυπώσεις και στο πολιτικό σας λόγο και στο σχέδιο, γιατί περιμέναμε, Σότια, να ακούσουμε προγραμματικές θέσεις, να ακούσουμε ψύχρεμες συζητήσεις, και το ΠΑΣΟΚ βγήκε κερδισμένο, το μόνο σίγουρο, το διαπιστώσατε κι εσείς. Απολύτως, το ΠΑΣΟΚ βγήκε κερδισμένο από όλη αυτή την ιστορία. Πιστεύω ότι σε αυτό το επίπεδο που έγινε το debate, ο κόσμος παρακολουθούσε τους και τις υποψηφίους και με ένα μάτι στο τι φέρνει ο καθένας στο τραπέζι ο σχέδιο και με ένα μάτι το τι είναι ο καθένας, τι χαρακτήρα θα βγάλει. Όπως καταλαβαίνετε, όταν είμαστε όλοι, ο καθένας μόνος στο κανάλι, είναι άλλο από το να συγκρίνει κανείς άμεσα τις αντιδράσεις σε διάφορα θέματα. Είναι άλλο, ήταν και πολύ διαφορετική διαδικασία, πολύ ενδιαφέρουσα, γιατί είχατε και τη δυνατότητα να επικοινωνήσετε και απευθείας με τους υποψηφίους. Μακάρι να το δούμε αυτό το μοτίβο να συνεχίζεται και στις εθνικές εκλογές και οποτεδήποτε. Πρέπει να πω το ΠΑΣΟΚ πρωτοπορεί γενικά στις εκλογές και στα debate. Αλλά είναι σημαντικό, γιατί απλά ακούμε τον κόσμο και βλέπουμε ότι τα ξύλινα debate που ο καθένας λέει ένα μονόλογο και φεύγει δεν έχουν κανένα νόημα. Δεν μπορούσε να γίνει εντελώς ελεύθερη συζήτηση, διότι όπως καταλαβαίνετε με 6 άτομα μέσα θα γινόταν λίγο χαμός, λίγο χάος. Αλλά μπορούσαμε τουλάχιστον να κάνουμε ερωτήσεις ένας τον άλλον και να πάρουμε απαντήσεις. Βέβαια, η αλήθεια είναι, κατά γενική ομολογία, ότι το ΠΑΣΟΚ βγήκε κερδισμένο από αυτή την τηλεμαχία. Την παρακολούθησε πολλοί κόσμος, να το πούμε και αυτό, γιατί βγήκανε πάνω από μισό εκατομμύριο πολίτες. Είναι μια νίκη. Κρατήθηκαν οι τόνοι σχετικά χαμηλά, εντάξει, όμως είμαστε λίγες μέρες πριν από τις εκλογές. Ήταν λογικό να υπάρξουν και κάποιες αιχμές και δύσκολες ερωτήσεις, ή εν πάση περιπτώσει αυτές οι ερωτήσεις που ίσως θα έφεραν σε μια δύσκολη θέση τον συνυποψήφιο. Είχαμε χθες και σας διάβασα με ενδιαφέρον το σχόλιο που κάνετε για αυτή την κόντρα που έχει ανάψει και αυτή την ένταση που υπάρχει μεταξύ των κύριων Χριστοδουλάκη, Ανδρουλάκη, με συγχωρείτε, και Δούκα. Μιλήσατε για τεχνική ένταση που δεν βοηθά. Κοιτάξτε, καμιά φορά καταφεύγει κανείς σε εντάσεις για να τραβήξει τα φώτα της δημοσιότητας, αλλά εδώ οφείλουμε όλοι να υπερασπιστούμε πρώτα απ' όλα το ΠΑΣΟΚ και την προοπτική. Ο κόσμος περιμένει από εμάς να δει ότι την επόμενη μέρα θα πορευτούμε μαζί, ότι θα αξιοποιήσουμε όλα τα στελέχη που έχουμε στη διάθεσή μας, ότι δεν θα είμαστε απλώς εγώ και η παρέα μου που κάνουμε κουμάντο. Και πιστεύω ότι όσο περισσότερο κοιτάξουμε τον ψηφοφόρο στα μάτια και του πούμε ότι το ΠΑΣΟΚ είναι μια επιλογή διακυβέρνησης, τόσο περισσότερο θα μας αντιμετωπίσει σαν
αντιπρόταση διακυβέρνησης, θα νιώσει ελπίδα ότι υπάρχει κάποια άλλη φωνή απέναντι στον κύριο Μητσοτάκη, και αυτό σιγά σιγά θα δημιουργήσει μια δυναμική που θα οδηγήσει και τελικά στη νίκη στις επόμενες εκλογές. Εγώ έχω πει ότι ο στόχος μου ως πρόεδρος θα είναι η νίκη στις επόμενες εκλογές, όσο και αν μοιάζει μακρινό όνειρο αυτή τη στιγμή. Θεωρώ ότι τα 3,5 εκατομμύρια ψηφοφόροι που δεν πάνε στην κάλπη είναι οι άνθρωποι στους οποίους οφείλουμε να μιλήσουμε, τους οποίους οφείλουμε να εμπνεύσουμε, και αυτοί είναι οι άνθρωποι που πλέον ανεβάζουν και κατεβάζουν κυβερνήσεις. Έτσι λοιπόν, όσο περισσότερο δείξουμε σαν Πασόκ ότι είμαστε έτοιμοι να μιλήσουμε στις ανάγκες της κοινωνίας, είμαστε έτοιμοι να μιλήσουμε στην ψυχή του κόσμου και στις ανάγκες του, τόσο περισσότερο θα κερδίζουμε την εμπιστοσύνη του. Και έχω την αίσθηση ότι πλέον τα πράγματα κατά την κρίση σας έχουν φτάσει σε ένα τέτοιο οριακό σημείο που οι μάχες πρέπει να δίνονται εντός Βουλής. Δεν υπάρχουν άλλα περιθώρια για από μακριά καθοδήγηση της κοινοβουλευτικής ομάδας. Δεν το συζητάω αυτό. Για μένα είναι απόλυτη ανάγκη να συγκρίνει ο κόσμος πρωθυπουργό με αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, πρωθυπουργό με οποιοδήποτε κόμμα της αντιπολίτευσης. Κακά τα ψέματα, η πολιτική ζωή του τόπου ζητάει ηγέτες οι οποίοι θα είναι μπροστά στις μάχες. Και εδώ έχουμε μια πολύ κρίσιμη μάχη μπροστά μας. Πιστεύω πραγματικά ότι όσο η εξουσία παραμένει συγκεντρωμένη στα χέρια λίγων ανθρώπων, όσο η εξουσία παραμένει ουσιαστικά όλη να απορρέει από το Μαξίμου και να μην έχει η περιφέρεια και οι τοπικές κοινωνίες λέγει στο πού θα πάει ο τόπος, τόσο περισσότερο κινδυνεύουμε να πάμε σε νέα μνημόνια ή σε διχαστικά διλήμματα μέσα στην κοινωνία, όπως η βία που βλέπουμε σήμερα. Αυτό το οποίο είναι ζητούμενο τώρα, και θα το δείτε, ας πούμε, πάρτε τη Θράκη. Όταν σχεδιάζεις από την Αθήνα, λες εγώ θα κάνω μια μεγάλη επένδυση στην Αλεξανδρούπολη. Πολύ σωστά την κάναμε. Αν δεν σκέφτεσαι όμως όλο τον Εύρο, δεν υπολογίζεις ότι αυτή η επένδυση θα τραβήξει κόσμο από το βορρά στο νότο, με αποτέλεσμα σήμερα να έχουμε ρήμωση του Εύρου, το οποίο είναι και εθνικά πολύ επικίνδυνο. Έχουμε ρήμωση στη Δυτική Μακεδονία μετά την απολιγνητοποίηση που έκανε αρκετά βία ο κ. Μητσοτάκης. Έχουμε ρήμωση στην Ήπειρο, στην Στερά Ελλάδα, στην Πελοπόννησο. Δεν είναι αστεία τα πράγματα. Εδώ δεν το νιώθετε τόσο πολύ, διότι κακά τα ψέματα ο τουρισμός φέρνει κόσμο, ο τουρισμός δίνει μια προοπτική. Αλλά στις περιοχές της Ελλάδας που δεν έχουν τουρισμό, τα πράγματα είναι εξαιρετικά δύσκολα. Να ρωτήσω, είναι επίσης, νομίζω, εκτίμηση πολλών από εμάς ότι θα προσέλθει κόσμος στις κάλπες την άλλη Κυριακή. Εγώ θα το ήθελα κιόλας, υπό την έννοια ότι δείχνει πόσο σημαντική είναι αυτή η διαδικασία και πόσο απαραίτητη, προκειμένου να έχουμε, να υπάρχει μια ισχυρή αντιπολίτευση. Με ενδιαφέρον σας άκουσα σήμερα να λέτε, αν δεν κάνω λάθος ήταν σήμερα, ότι ο σκοπός είναι ο κόσμος που θα έρθει να ψηφίσει για το ΠΑΣΟΚ την επόμενη μέρα, που θα προσφέρει αυτή την εναλλακτική κυβερνητική επιλογή, και όχι το ρόλο της μικρής πλυντήμιας αντιπολίτευσης. Ναι, αυτό που πιστεύω είναι ότι ο πύχης πλέον είναι πάνω από 300-350 χιλιάδες. Γιατί το λέω αυτό? Διότι ποτέ δεν έχουμε νιώσει τέτοια λειψιδρία, για να χρησιμοποιήσω μια λέξη που χρησιμοποιείται πολύ τελευταία ως πρόβλημα, στην πολιτική όπως αυτή που έχουμε σήμερα. Ο κ. Μητσοτάκης παίζει μπάλα μόνος του σε ένα πολύ επικίνδυνο παιχνίδι που οδηγεί σε αυτές τις τεράστιες ανισότητες που περιέγραψα πριν. Δεν μπορούμε να τον αφήσουμε πια σε αυτή την κατάσταση. Και για να πιστεί ο κόσμος, χρειάζεται σχέδιο, το οποίο κάνει το ΠΑΣΟΚ διακριτό. Χρειάζεται σωστή επικοινωνία για να φτάσει αυτό το σχέδιο σε κάθε γωνιά της Ελλάδας. Χρειάζεται να επανασυνδεθούμε με κοινωνικά στρώματα όπως είναι ο αγρότης, ο βιοτέχνης, ο μικρομεσαίος, ο έμπορος. Και αυτό είναι κάτι το οποίο έχω πει ότι θα το κάνουμε με αυτούς που λέω οι Πασόκοι που πάνε καλύτερα από το ΠΑΣΟΚ. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δεν κρύβουν την ταυτότητά τους, αλλά οι οποίοι ουσιαστικά πάνε πολύ καλά σε αυτές τις συλλογικότητες, και σε αυτούς θα αποτανθώ, λέω, είναι το πρώτο μου τηλέφωνο. Και τέλος, θέλει μια ηγετική ομάδα η οποία εμπνέει ενότητα και εμπιστοσύνη. Μια ηγετική ομάδα που χρησιμοποιεί στελέχη από όλες τις τάσεις, αλλά πάντα με κριτήριο ποιος είναι καλύτερος για την κάθε δουλειά. Αν το κάνουμε αυτό, πιστεύω ότι ο κόσμος θα αρχίσει να κουμπάει πάνω στο ΠΑΣΟΚ, να ελπίζει στο ΠΑΣΟΚ και να μας δείξει την εμπιστοσύνη στους κάλπες. Έχει ανοίξει το ΠΑΣΟΚ μια νέα σελίδα και μετά το debate, έχει μπει σε κυβερνητική τροχιά? Κοιτάξτε, δεν θέλω να μοιάζω θεροβάμων. Εγώ θεωρώ ότι είμαστε σε μια κυβερνητική τροχιά από την ώρα που ξεκινάμε μια διαδικασία. Τώρα, από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλοί σταθμοί σε αυτή την τροχιά. Το debate ήταν ένας σταθμός. Οι 6 και 13 Οκτωβρίου είναι άλλος ένας.
Αλλά ένα πράγμα το οποίο αντιμετωπίσαμε την άλλη φορά είναι ότι ενώ δημιουργήθηκε μια δυναμική και ανέβηκε το Πασόκ στο 18-19%, μετά εξατμίστηκαν όλα τα κέρδη που είχαμε κάνει, κυρίως διότι δεν δώσαμε τις μάχες που περίμενε ο κόσμος και στη Βουλή και στην κοινωνία. Είναι κάτι το οποίο το περιμένει να το δει από εμάς ο κόσμος. Δεν μπορεί να συγκρίνει τον Πρωθυπουργό με έναν άνθρωπο ο οποίος εκπροσωπεί τον Πρόεδρο. Όσο και αν είναι πρόεδρος της βουλευτικής ομάδας, θέλει να δει πώς ανταποκρίνει το ένα στον άλλον, πώς γίνεται η συζήτηση, ποια θέματα τίθενται στο τραπέζι. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Όπως και το κομμάτι της επικοινωνίας, κάτι που αναδείξατε και στο debate, είναι σημαντικό και αυτό. Δηλαδή, οι μάχες που δίνεται να επικοινωνούνται σωστά στην κοινωνία για να. Φτάνει το μήνυμα στον αποδέκτη, στον πολίτη. Το θέμα είναι καταρχήν οι θεματικές. Ο κόσμος νιώθει πολύ συχνά από το Πασόκ ότι δεν μιλάμε για τα καθημερινά του προβλήματα. Την υγεία που είναι τεράστιο πρόβλημα, την παιδεία που είναι τεράστιο πρόβλημα. Μπήκαμε σε μια συζήτηση για την τριτοβάθμια παιδεία, ενώ όπως φαίνεται και πρόσφατα, το μεγάλο πρόβλημα είναι η πρωτοβάθμια, η δευτεροβάθμια που ουσιαστικά αποκλείει κόσμο αντί να ανοίγει ευκαιρίες. Δηλαδή έχουμε πάρει ένα ταξικό μοντέλο εκπαίδευσης που λέει τι δεν μπορείς να κάνεις αντί να πάρεις ένα μοντέλο το οποίο ψάχνει να βρει ποια είναι τα ταλέντα σου. Πιστεύω ότι σε μια μικρή χώρα σαν την Ελλάδα δεν έχουμε την ευκαιρία να λέμε εσύ δεν κάνεις, εσύ δεν παίρνεις από γράμματα, εσύ δεν έχεις ελπίδες να κάνεις κάτι σημαντικό στη ζωή σου. Όλοι έχουμε. Το θέμα είναι το σχολείο να βοηθάει να βρούμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, αυτά είναι τα θέματα που νοιάζουν την κοινωνία, το ασφαλιστικό, το περιβάλλον προφανώς είναι τεράστιο θέμα. Αλλά για να μιλήσουμε για αυτά πρέπει να κρατήσουμε το μήνυμά μας πολύ καθαρό. Έχουμε κάνει εκδηλώσεις για την υγεία, εκδηλώσεις για το περιβάλλον, αλλά πάντα κάπου εκεί μπλέκει μια φράση για τις υποκλοπές, μετά τις απομονώνουν τα μίντια αυτή τη φράση και σου λένε μετά, σου λέει η κοινωνία, όλο για τις υποκλοπές μιλάτε. Δεν είναι αλήθεια, αλλά αν δεν είναι το μήνυμά σου πάρα πολύ στοχευμένο και καθαρό, φοβάμαι ότι μετά ο καθένας διαλέγει ό,τι θέλει να ακούσει. Σας ακούω και εσάς, αλλά και όλους τους συνυποψηφίους. Το άκουσα από τους περισσότερους, αν δεν κάνω λάθος, και στο πρόσφατο debate, να μιλάτε για την ενότητα της επόμενης ημέρας. Και ξέρετε, επειδή η αλήθεια είναι σοκαρισμένοι παρακολουθούμε τα τεκτενόμενα στην αξιωματική αντιπολίτευση, παραμένει αξιωματική αντιπολίτευση ο ΣΥΡΙΖΑ. Ξέρετε, λέμε καμιά φορά, κάποιοι από εμάς κρατάμε μια επιφυλακτική στάση. Λέμε, κάτσε να δούμε τη 14η, πιθανότατα Οκτωβρίου, να δούμε τι θα γίνει από εκεί και πέρα. Τι πιστεύετε, θα είστε όλοι μαζί την επόμενη μέρα? Ειλικρινώς εννοώ προφανώς. Ναι. Όλοι εκεί, στην πρώτη γραμμή, όπως συνήθιστε να το περιγράφετε εσείς. Κοιτάξτε, δεν έχω αμφιβολία από αυτά που έχω δει μέχρι σήμερα. Θα είμαστε εδώ την επόμενη μέρα, θα είμαστε ενωμένοι. Ακόμα κι αν κάποιος από εμάς απογοητευτεί που δεν βγήκε πρόεδρος και αποχωρήσει, δεν σημαίνει ότι το Πασόκ δεν θα παραμείνει ενωμένο, ένα κόμμα το οποίο διεκδικεί την εξουσία. Αλλά πρέπει να σας πω από την πείρα μου, τίποτα δεν διασφαλίζει την ενότητα όσο η προοπτική. Τίποτα δεν διασφαλίζει την ενότητα όσο η ελπίδα ότι το Πασόκ αύριο μπορεί να είναι η κυβέρνηση και αυτό είναι που ουσιαστικά θα οδηγεί στην ενότητα. Γιατί εκεί τι γίνεται? Όταν υπάρχει προοπτική, μετά σε πλησιάζει ο κόσμος, σου λέει, κοίτα να δεις, μ' αρέσει αυτό που λες για την υγεία, μ' αρέσει αυτό που λες για το εισόδημα, μ' αρέσει αυτό που λες για τη σύνταξη. Και εκεί απάνω η θετική διάθεση του κόσμου που μεταφέρεται στο κόμμα οδηγεί και το κόμμα μπροστά, οδηγεί και το κόμμα ενωμένα μπροστά. Λοιπόν, πιστεύω ότι αυτό οφείλουμε να κάνουμε και αυτό θα κάνουμε. Και θα συνομιλήσετε με πολίτες απόψε στο Ηράκλειο. Έτσι είναι. Τις 7 η ώρα, στο πολυκέντρο του Δήμου Ηρακλείου. Θα μιλήσω για την αναγέννηση, για το σχέδιο για τη χώρα, πώς πιστεύω ότι αυτό μπορεί να αλλάξει τα πράγματα και πώς την αυριανή μέρα θα την διασφαλίσουμε με την ενότητα του κόμματος και την δυνατότητά μας να μιλήσουμε στα προβλήματα, στα πραγματικά προβλήματα της κοινωνίας. Λοιπόν, καλή επιτυχία να σας ευχηθούμε. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ. Και πάλι συγχαρητήρια για την προηγούμενη κουβέντα. Θεωρώ ότι αν αυτή την ώρα χάσουμε τα παιδιά μας, θα έχουμε χάσει πολύ περισσότερο από την προοπτική της χώρας. Σημαντικό μήνυμα να μείνουμε σε αυτό. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρέμβαση. Καλή συνέχεια.